Έλα, γιατί γίνεται. Κοίτα όλα αυτά. Είναι όλα σκουπίδια. Σκουπίδια. Δεν ξέρω γιατί φαντάστηκα ότι θα μπορούσα ποτέ να φτιάξω κάτι αξίες με όλα αυτά τα σκουπίδια. Πιν! Τι είναι όλα αυτά εδώ? Φτιάχνεις κάποια εφεύρεση? Όχι, είναι απλά ένα σωρό παλιοπράγματα που δεν αξίζουν τίποτα. Πού πηγαίνεις? Στη χωματερή. Τι θέλω και ασχολούμαι τέτοιο χάσιμο χρόνου. Πρέπει να έχει κολλήσει το μυαλό του. Πινστάσου, δεν μπορείς να τα κάνεις κάτι όπως εδώ το ωραίο πράγμα για παράδειγμα? Όχι, το βάζεις πίσω σε παρακαλώ. Κοίταξε αυτό, είναι υπέροχο. Είναι σκουπίδια. Τι λες γι' αυτό, φοβερό Βάζω. Μήπως αυτό? Όχι. Κοιτάξε με. Όχι. Τι λες γι' αυτό? Δεν το θέλεις? Σκέψου τις χρήσεις. Όχι. Βάλ το στη στίβα μαζί με τα υπόλοιπα. Ούτε καν αυτό, Πιν. Είμαι σίγουρος ότι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις κάπως. Ναι, αυτό είναι από τα καλύτερα πράγματα που έχω δει. Πες μας τι είναι. Ναι, αμέ. Αυτή ήταν η μηχανή ευτυχίες μου. Το κυνήγι της ευτυχίας. Σοβαρά? Δηλαδή θα ήταν αν είχε δουλέψει ποτέ. Λοιπόν, θα σημάδευες κάποιον δυστυχισμένο έτσι και μπαμ. Ευτυχισμένος για πάντα. Ακούγεται τέλειο, Δεν δουλεύει. Γιατί όχι? Του λείπει ένα κομμάτι, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Τι Και είναι? πώς είναι αυτό, είναι Θα εδώ δούλευε στο αν το σωρό, είχες. είναι κάπου εδώ, μπορούμε Πες να το μας, πάρουμε? έλα. Είναι κάπου εδώ. Τσούλησε και το έχασα. Είναι ένα πράσινο μπαλάκι τόσο μεγάλο. Έχει τρύπες μέσα του. Το βρήκες? Όχι, όχι ακόμα. Το βρήκες? Όχι εδώ μέσα. Τίποτα? Απολύτως. Για δες. Λοιπόν, φύγαμε για τον Πιν. Ξέρεις κάτι? Υπάρχει μια περίπτωση να έχουμε χαθεί. Δεν πειράζει. Όλα καλά θα πάνε. Απλά πρέπει να δώσουμε στον Πιν το κομμάτι. Θα τελειώσει τη μηχανή και θα είμαστε 3 ευτυχισμένοι τύποι. Ένα ζεστό ρόφημα θα ήταν αρκετό για να με κάνει ευτυχισμένο αυτή τη στιγμή.
Μα καλά που ήσασταν. Έφαγα τον τόπο να σας βρω. Είμαι τόσο χαρούμενος που σας βρήκα. Μην το ξανακάνετε αυτό. Όταν κατάλαβα ότι έχετε χαθεί, έφτιαξα στα γρήγορα ένα ρομπότ για να βλέπουν καλύτερα στη χωματερή. Αυτό το μέρος είναι αχανές. Δεν θα μπορούσατε ποτέ να το καλύψετε με ζή. Είναι τόσο φοβερό. Ναι, μου φάνηκε χρήσιμο. Στάσου, μόλις έπεσε. Τι έπεσε? Το κομμάτι που βρήκαμε. Πρέπει να πάμε να το βρούμε. Όποιον το χρειάζεται. Α, δεν μάθαμε ότι η ευτυχία δεν προέρχεται από μια μηχανή. Σίγουρα θα νιώθετε ευτυχία με μια κουβέρτα και να φλιτζάνιζε στο κακάο αυτή τη στιγμή. Ναι. Ω, ναι.